Πέσε κάτι. Βρισκόμαστε στους καταρράκτες του Νιαγάρα, 1η Ιουνίου σήμερα, καλοκαιρινή μέρα βέβαια, αλλά για τον Νιαγάρα θυμίζει Φεβρουάριο. Βλέπετε αυτό που μας δέρνει αυτή τη στιγμή το νερό, δεν είναι βροχή, είναι από τους καταρράκτες που σηκώνει το νερό και το ανεμίζει στη γύρω περιοχή. Εδώ είναι όλα μουσκεμα. Για να καταλάβετε, μπορείτε να ρίξετε μια ματιά στο βίντεο, άλλο να το βλέπετε από κοντά και άλλο να το δείτε μέσα από το βίντεο. Είναι τρομακτικό, είναι, πώς θα σας πω, το είπανε άλλοι πριν από μένα, είναι ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου. 3 εκατομμύρια κυβικά νερό γίνονται μέσα σε δευτερόλεπτα. Είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Αξίζει κανείς να έρθει να το δει από κοντά και να αφιερώσει τουλάχιστον 2 μέρες. Από την απέναντι πλευρά, βλέπετε, είναι οι καταρράκτες της Αμερικής. Δηλαδή, τον Νιαγάρα τον μοιράζεται η Αμερική με τον Καναδά.